Η μεγάλη μέρα έφτασε. Αγαπημένος, φακός, λάοβα, σε μιλιμέτρη θέλω να μου πεις. 12. Zero distortion. Ο δεκάρης μου άρεσε. Θέλω δεκάρης. Τον 8-15 ψάχνω να δω, είναι εδώ. 8-15 είναι εκεί στην FX6. Πας και το τζιμπάς και έχεις και zoom στο χέρι και focus από την άλλη και τα λοιπά. Έφυγες. Ο οποίος κάνει εξαιρετική εικόνα για να κάνεις κλιπάκι, κάνει εφέ, είναι ωραίος. Σε συνδυασμό με pan. Zoom in, zoom out με pan γρήγορο. Γουστάρω. Ξεχώρισα το 200 περισσότερο. Ωραίο φακουδάκι. Ο 200 μ' άρεσε αρκετά. 8-15 και 9. Ο 9 το 5,8. Δεκάρης Zero D. Είναι τον αναμορφικό εκεί απέναντι, ωραίος. Λάνο μορφέ. Νομίζω ο χοροτευτή είναι απίστευτος. Πανέμορφος. Έχει μια ωραία πινελιά, έχει ωραία artifacts. Δεν έχω καμία σχέση με το modeling, τώρα θα αρχίσω να το σκέφτομαι, ορίστε. Δείξε. Πω, Δεν είναι πω, φανταστικό. 50 ευρώ. Χρωστάτε τώρα. 50 ευρώ, εγώ θα δίνω 50 ευρώ το κλικ. και 500 για Όπα. τη φωτογραφία. Τον Probe αυτόν. Τον πρόβα αυτό, ναι. Ναι, βέβαια. Τι να πω για αυτόν. Δεν ήξερα ότι είχε zoom πρώτα απ' όλα. Ούτε εγώ τώρα δεν πήραμε κι εμείς αυτόν. Ο 200 μου άρεσε πολύ. Τα κανονάκια που λέμε εμείς που τα βάζουμε μέσα σε μπουκάλια. Εγώ κάνω πολύ food, οπότε τους Probe τους αγαπώ. Μεγαλώνουν πολύ τα προϊόντα, τα κάνουν όλα τεράστια, ο πελάτης γουστάρει. Δεν θέλει τίποτα. Κάνεις ένα κλικ και είναι έτοιμα. Η φωτογραφία δεν θέλει ούτε καν ρετουσάρισμα. Λοιπόν, αυτές ήταν οι γνώμες και οι επιλογές των αγαπημένων μας επισκεπτών εδώ στο event που κάναμε με τη Λάοβα και την εταιρεία Stamos. Να πω εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Δημήτρη το Στάμο που μας βοήθησε και κάναμε εδώ, φτιάξαμε ολόκληρη ράμπα, φέραμε μακέτα μέσα, ο Νίκος μας έκανε ωραίο βίντεο, ο Γιώργος ο Διαβουτιάν και ο Μινάς κάνανε εδώ show. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Ηλία, τον Μερτή που έφτιαχνε τη ράμπα μια εβδομάδα και όλα τα παιδιά εδώ που βοηθήσαν για το setup και όλο τον κόσμο εδώ που ήρθε και μέχρι το επόμενο event συντονιστείτε dkrentalhouse.com. Peace.